Φαίνεται σαν πάνω στη βόλτα να έχει μια σαν γραμμή πιο μετά από το λάστιχο. Μήπως από εκεί στάζει, αλλά δεν φαίνεται να στάζει τίποτα. Δηλαδή δεν είναι λάστιχο και είναι πάνω στη βόλτα την πλαστικιά. Τώρα μπορεί να κάνει και αντανάκλαση, δεν το καταλάβω. Πιο πολύ να σφίξει δεν πάει, το έχεις στέρνα, δεν πάει άλλο. Ναι, αυτό είναι στάνταρ το σφίξιμο, δεν είναι. Εκεί στο διακόπτη ήταν λίγο πιο χαλαρό και έτρεχε από εκεί. Δεν το έσφιξε.